Ήμασταν 4 άτομα και ήρθαμε στο Μαύρο Δάσος για μια έρευνα. Τι έρευνα? Βγήκα από τη σκηνή μου και είδα κάτι να τους επιτίθεται. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Δεν μπόρεσα να δω μες στα σκοτάδια. Στη φωτογραφία είναι ο γιος σου, έτσι? Τι πιστεύεις δηλαδή, ότι τα βγάζω από το μυαλό μου? Δεν πιστεύω τίποτα. Αυτός είναι η τιμωρία μας. Αυτός είναι η τιμωρία μας. Αυτός είναι η τιμωρία μας. Τον είδα! Τον είδα! Δεν μπορείς πια να κρυφτείς από αυτόν. Ξέρεις γιατί είναι εδώ. Σταμάτα το και πες μου τι στο διάλογο συμβαίνει.